αγαπητέ συνάδελφε Γιώργο, και δεν τολμηθέ. Θυμήθηκα να σε καλωσορίσω και να σε ευχαριστήσω για την παρουσία σου. Γιώργο, ορίστε. Για την κυβέρνηση δεν ήταν λίγο. Τι θα γίνει να χάσουμε τα λεφτά μας. Γιατί να τα χάσουμε. Γιατί να τα χάσουμε. Μπροστά στον σε άλλο 10 χιλιάρια, σε άλλο 5, σε άλλο 8, σε άλλο 9. Στα γύρω στα 150 χιλιάρια. Γιατί μας τα κρατάνε αυτά τα λεφτά, γιατί μας τα πάρε. Είχαμε και ένα δευτεριβάδιο, αυτό ένα διάβιο αλληλεγγύης και θέλουμε να δούμε αν υπάρχουν λεφτά τα λεφτά μέσα. Γιατί που πάμε να τα πάρουμε στα μοιράσμα, δεν τα πήρα. Γιατί. Άρα λείπουν για αυτά. Αναπτυξιακό πρόγραμμα τι έγινε. Ένα πρόγραμμα, ένα αναπτυξιακό συνέδριο. Αυτό που έκανε τώρα. Για τις συνεργατικές, μπορούσε να καλέσει το Στέφο τον Παπαϊωάννη, ο οποίος είναι και δημότης ΚΟ, πατριώτης μας, δεν το κάλεσε. Γιατί ίσως δεν είναι στα δικά του σκηνικά. Και τον Βασίλη. Και τον Μιλιάρη δεν τον καλέσανε. Για τα οικονομικά, πώς θα καλέσετε το ράβο τον Βασίλη. Ούτε και αυτό δεν το καλέσανε, γιατί δεν ήταν στα κοινικά του. Έχουμε τόση πληθώρα από κορυφαίους επιστήμονες που πήγε και έφερε από οπουδήποτε αλλού για να μας πει ο Καΐσανης πώς θα αναπτυχθεί το μισή οικονομικά. Για την ΛΥΜΕΡ, που είναι τόσο τώρα ότι η ΛΥΜΕΡ θα γίνει η μεγαλύτερη επιχείρηση στο νησί και θα καλύψει όλη την αγορά. Α, η ΛΥΜΕΡ έκλεισε. Δεν έκλεισε ακόμα. Δεν αγόρασε με ενδιαφέρον, αφού δεν έχει μέλη, δεν θα κλείσει. Δεν υπάρχει, δεν θα δώσει. Όχι, δεν θα δώσει. Λοιπόν. Να ξεκινήσω. Συνεχίζω λέγοντας τον Γιώργο τον Βουδούρη που είναι εδώ. Ευχαριστούμε για την παρουσία του και ελπίζουμε να είναι παρόν στις εκλογές και να βοηθήσουμε την κατάσταση για τον Σύμφωνο. Λοιπόν, δυστυχώς το δώσει το χωριό δεν είναι μόνο η Κέφαλος διαλυμένη. Δυστυχώς. Θεωρώ ότι έχετε δίκιο στη λογική του ότι η Κέφαλος αισθάνεται πάντα μια εγκατάλειψη. Και έλεγα προηγουμένως σε κάποιον, έχεις παράπονα μαζί μου, αλλά δεν με δοκίμασες ποτέ. Δοκίμασέ με και θα δεις ότι είμαστε πολύ καλύτεροι από κάποιους άλλους. Τουλάχιστον θέλουμε να θεωρούμε τον εαυτό μας ότι είμαστε ειλικρινείς. Και άμα τσακωθώ με τον Αντώνη, να του πω: Αντώνη, αυτή είναι η άποψή μου. Διαφωνούμε. Μπορεί να έχεις δίκιο, θα αποδειχθεί στην πορεία αν έχεις δίκιο ή αν έχω δίκιο. Και αν έχω κάνει λάθος, βεβαίως και θα ζητήσω και συγγνώμη, όπως έχω ζητήσει και συγγνώμη για πολλά που έχω κάνει και ίσως ήταν και στη φούρια του νέου δημάρχου και του. Λοιπόν, πραγματικά αυτά τα οποία ακούσαμε ή ακούμε ακόμα και τώρα από τηλεοράσεως ή από ραδιοφόρου ή στα δημοτικά συμβούλια είναι απίστευτα. Στο τι ακούμε κάθε φορά, θα κάνουμε, θα δείξουμε, θα ράνουμε. Και στο τέλος δεν γίνεται τίποτα. Και αν στο τέλος η δικαιολογία είναι αυτή που είπε κάποιο, είπε ο Νεκτάριος, που φαίνεται για τα λεφτά που δεν υπάρχουν, θα πω και γι' αυτό ότι τα λεφτά που έρχονται, το έχω πει και θα το λέω συνέχεια, από το κράτος είναι δύο κατηγοριών. Αυτά που έρχονται για μισθοδοσίες και έρχονται τόσα όσα είναι η μισθοδοσία του Δήμου. Έχουν μειωθεί οι μισθοδοσίες. Να φανταστείτε ότι η μισθοδοσία της ΔΕΙΑΚ των τριών που είχαμε τότε. Το 2010 ήταν περίπου στα 3.600 το χρόνο, 3.600 χιλιάρια. Με τις μειώσεις των μισθών, με το ίδιο προσωπικό και κάποιες που έχουν φύγει για σύνταξη, η μισθοδοσία έχει πέσει το 2.200. Αν φανταστείτε ότι κάθε υπάλληλος έχει τουλάχιστον 40% μείωση, μόνο από τη μισθοδοσία έχουν ένα κέρδος 1.200. Άρα δεν μπορούν να λένε ότι δεν έχουμε λεφτά να πληρώσουμε το προσωπικό, τα έχουμε. Το δεύτερο ποσό που έρχεται είναι για έργα. Μπορεί να έρχεται μειωμένο, αλλά εξακολουθεί να έρχεται για όσους δήμους έχουν έργα. Όταν όμως δεν έχεις έργα ή δεν τρέχεις να κάνεις έργα, παίρνεις αυτά τα λεφτά και τα φέρεις αλλού. Και απαντώ και στην ερώτηση που έβαλε ο Νεκτάριος και έχει να κάνει με την... τα λεφτά που ήρθαν το 2006 μέχρι το 2010 και γίνανε κάποια έργα και κάποια τα οποία έρχονται και τώρα. Δυστυχώς, επειδή δεν ήθελαν να κουραστούν,
πήραν τις μελέτες που είχαμε εμείς έτοιμες στην πόλη και άρχισαν να εφαρμόσουν αυτά που κάνουν. Εάν με ρωτήσετε σήμερα, θα έκανες αυτά στην πόλη, θα έλεγα ότι αυτά τα σχεδίαζα όταν ήμουν δήμαρχος της πόλης. Το 2011, εάν ήμουν δήμαρχος, δεν θα ήμουν δήμαρχος στην πόλη, θα ήμουν δήμαρχος σε όλο το νησί. Άρα αυτές οι μελέτες έπρεπε να αλλάξουν και τα λεφτά να πάνε σε όλο το νησί. Δυστυχώς, βρήκαν αυτά τα έτοιμα, πήγαν, τα καταθέσανε, φέρε κρέας, πάρε, φέρε φράγκα, πάρε κρέας, έτσι είναι η διαδικασία σε αυτό το πρόγραμμα, πήρανε τα λεφτά και τώρα τελευταία ξεκίνησαν θα γίνουν διαγωνισμοί στο επόμενο διάστημα. Για ποιο λέτε? Στην Κέφαλο. Ένα έργο που έπρεπε να έχει τελειώσει η Τσιγκούρα, στο οποίο έχουν γίνει τα μπεντά, έχει σχεδόν φάει το 35-40% του έργου, κάνανε ένα προϋπολογισμό πάλι στα ίδια φράγκα, ξαναβάζοντας μέσα τα μπεντά που έχουν γίνει και απορούμε πώς θα πληρωθούν αυτά και ποιος θα τα πάρει. Δηλαδή για να γίνει πιο απλό, ξοδεύτηκαν εκεί 200-300 χιλιάρια για τα μπεντά και τις διαμορφώσεις, τα ξαναβάλανε μέσα. Άρα ο εργολάβος που θα τα πάρει, που μπορεί να μην είναι ο ίδιος, θα έρθει και θα πει: τα λεφτά αυτά δεν πρέπει να τα πάρω, αυτά έχετε προϋπολογίσει, πού θα πάνε? Δεν μπόρεσαν δηλαδή να σχεδιάσουν ούτε ένα καινούριο έργο και να πούνε: τελειώνουμε τη Τσιγκούρα και πάμε κάπου αλλού. Πάμε σε, αντί να πάμε στην Τσιγκούρα, πάμε στην Αμπέλα. Αντί να είμαστε στην Αμπέλα, πάμε σε ένα άλλο κομμάτι της Κεφάλου για να το φτιάξουμε. Δυστυχώς δεν είχαν και δεν έχουν τη δυνατότητα να προβλέψουν και να κάνουν αυτά τα οποία πρέπει να κάνουν. Και δυστυχώς χάνουμε και άλλα λεφτά. Δεν θα σου πω για το Βαθονίσι Νεκτάρι, θα σου πω για την Ίσυρο. Εντάχθηκε στο πρόσφυγο πρόγραμμα Πράσινο Νησί και περίπου στα 6 με 7 εκατομμύρια θα επενδυθούν τα επόμενα χρόνια στην Ίσυρο. Λοιπόν, πού πάμε εμείς? Βρήκαμε τις μελέτες του Κυρίτσι έτοιμες, τις κάνουμε. Βρήκαμε το αποχετευτικό του Χαζικαλύπιου, το κάνουμε. Εκεί και να θέλανε να μην το κάνουν, δεν θα μπορούσαν να μην το κάνουν γιατί είχε προχωρήσει διαγωνισμός. Βρήκαν το αποχετευτικό της Καρδάμενας έτοιμο. Εκεί, επειδή η Καρδάμενα φαίνεται δίνει μεγάλα ποσοστά σε μένα, το έχουν παρατήσει, δεν ξέρω αν θα τελειώσει και ποτέ. Τώρα μου ίζουν κομμάτι σκάβου μερικαίνουν λάθος και λένε ότι προχωρούν. Το εργοστάσιο για τα απόβλητα του Δήμου Δικαίου, που θα έπρεπε να έχει προχωρήσει, κινδυνεύει να το χάσουμε, γιατί αν το είχαν προετοιμάσει προηγούμενοι και είχαν κάνει το διαγωνισμό, και εκεί δεν θα μπορούσαν να κάνουν πίσω. Επειδή όμως δεν τον κάνανε, τώρα και αυτοί τον καθυστερούν μέχρι να χαθούν και αυτά τα λεφτά, γιατί είναι πολλά. Και όταν αυτά τα λεφτά παίρνουν στην αγορά, δεν σας λέω πόσοι μόνο άνθρωποι μπορούν να δουλέψουν ή πόσοι άνθρωποι θα έρθουν, αν πούμε ότι δεν πάρουν κόσμο να δουλέψουν, που θα μείνουν στα δικά μας σπίτια, θα νοικιάσουν, τα δικά μας μαγαζιά θα ψωνίσουν, εδώ θα μείνουν και εδώ θα αφήσουν τους μισθούς. Δυστυχώς είναι υπέρ της όσο δυνατόν λιγότερη προσπάθεια. Μην κουραζόμαστε και πολύ. Το έργο της περιμετρικής οδού στην πόλη της Σκόπου που είχα κάνει σαν δήμαρχος της Σκόπου, σταματήσαμε. 3 χρόνια, τώρα θα βγουν μεθαύριο, θα βάλουν τους τροφοδότες να δουλεύουν και θα λένε ότι είναι δικό τους το έργο. Με τον εργολάβο και την εργολαβία υπογραμμένη. Το έργο στη γύρω-γύρω από την πρώην Ανωτέρα, πάλι υπογραμμένη σύμβαση, το σταματήσαν 3 χρόνια, θα ξεκινήσουν τώρα, θα κάνουν και εγκαίρια, θα πούνε εμείς το κάνουμε. Ο κόσμος όμως θα έχει πάρει ειδήσει αυτά και ξέρει και λέει αυτό το οποίο λέμε.